Το σαλόνι είναι η καρδιά του σπιτιού. Είναι το βασικό δωμάτιο υποδοχής, εκεί όπου καλωσορίζετε τους φίλους σας. Είναι το δωμάτιο που καθημερινά αγκαλιάζετε την οικογένειά σας. Αν όμως νιώθετε συχνά πως αυτός ο χώρος δείχνει να είναι βαρετός και άψυχος, τότε μην ανησυχείτε. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να το μεταμορφώσετε εύκολα, οικονομικά και με το προσωπικό σας μοναδικό στυλ, εδώ στη Λινοθήκη. Γι' αυτό λοιπόν, αν έχουμε βρει τις δανεικές θέσεις στα έπιπλά μας και είμαστε αποφασισμένοι να τις κρατήσουμε όπως έχουν, τότε το πιο εύκολο και οικονομικότερο βήμα με το οποίο μπορούμε να ξεκινήσουμε την άμεση αλλαγή που χρειάζεται το καθιστικό μας, είναι φυσικά τα λευκά είδη. Και μιλάμε για τα ριχτάρια και τα διακοσμητικά μαξιλάρια. Ένα όμορφο ριχτάρι και μερικά διακοσμητικά μαξιλάρια μπορούν αμέσως να δώσουν χρώμα και προσωπικότητα στο σαλόνι σας. Επίσης, οι κουρτίνες είναι αυτές που πραγματικά αλλάζουν το παιχνίδι. Μην τις υποτιμήσετε, αλλάξτε τις κουρτίνες με αείνες ανοιχτόχρωμες ή με διακριτικά μοτίβα για να δώσετε φως και κομψότητα. Επίσης, ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο μπορείτε να δώσετε ακόμα περισσότερο στυλ στις κουρτίνες σας, σίγουρα θα αλλάξει και τη συνολική τους εικόνα. Το χαλί είναι το μυστικό για τη ζεστασιά του σαλονιού σας. Ένα χαλί μπορεί να οριοθετήσει τον χώρο και να δώσει αίσθηση άνεσης. Επιλέξτε ένα χαλί που θα ταιριάζει με τα υπόλοιπα χρώματα στο σαλόνι σας. Επίσης, ο φωτισμός αλλάζει την αίσθηση του χώρου. Αντί για το βασικό φως που προέρχεται από το ταβάνι, προσθέστε επιτραπέζια φωτιστικά και δαπέδου, καθώς και τα κεριά για έξτρα ατμόσφαιρα. Ενώ τα φυσικά αντικείμενα που ολοκληρώνουν πραγματικά τη ζωντάνια στο χώρο σας είναι τα φυτά και οι γλάστρες. Είτε φυτά εσωτερικού χώρου, είτε διακοσμητικά βάζα με διάφορα λουλούδια, σίγουρα θα σας αλλάξει την οπτική. Και αν δεν έχετε αρκετό χώρο, τότε μπορείτε να τα κρεμάσετε για περισσότερο εφέ. Τα κάδρα μπορείτε να τα τοποθετήσετε έτσι, ώστε να συμπληρώνει τη συμμετρία στο χώρο σας. Και φυσικά τα βιβλία σας μπορείτε να τα βάλετε εκεί που θέλετε να είναι κοντά σας και να τα βλέπετε περισσότερο. Ή δοκιμάστε να τα αλλάζετε συχνότερα στις θέσεις τους, επάνω στο τραπέζι ή στα ράφια. Επίσης, οι κορνίζες με τις αγαπημένες σας φωτογραφίες είναι αυτές που θα ολοκληρώσουν την προσωπικότητα στο χώρο σας. Να θυμάστε επίσης, ένα κατάστατο σαλόνι σίγουρα δεν θα μας εμπνέει τη χαλαρότητα και την όμορφη ατμόσφαιρα που θέλουμε να πετύχουμε. Και αν λόγω χρόνου δεν μπορούμε να το τακτοποιούμε καθημερινά, τότε αυτό το κόλπο προτείνουμε, όπως με τη χρήση καλωθιών και τα διάφορα κουτιά αποθήκευσης που είναι ικανά να κρύψουν πρόχειρα την ακαταστασία που δημιουργείται, σίγουρα θα σας λύσει τα χέρια. Αποφύγετε επίσης τους μονότονους και βαρετούς συνδυασμούς χρωμάτων και τολμήστε να προσθέσετε περισσότερο χρώμα. Και φυσικά να τα αλλάζετε σύμφωνα με την εποχή. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε μας σχόλιο με το τι σας άρεσε περισσότερο και γραφτείτε για να μην χάσετε τις επόμενες συμβουλές μας.